Γεια σας φίλες και φίλοι. Σήμερα θα ήθελα να σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα σαν λουλούδι, και κάνουμε και έτσι. Θα σας δείξω σε λιγάκι πώς παίζεται. Λουλούδι λέγεται. Θα σας δείξω σε λιγάκι. Συγγνώμη. Λοιπόν, ξεκινάμε όπως είχαμε κάνει στην νερόμπομπα και διπλώνουμε το χαρτί μας διαγώνια. Καλά. Βλέπετε έχει γίνει αυτό και το κόβουμε. Το ανοίγουμε και το κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Βλέπετε το έχουμε διπλώσει και από την άλλη. Και φέρνουμε τις γωνίες και τις 4 γωνίες στη μέση. Και πάμε και από πίσω, φέρνουμε αυτήν εδώ τη γωνία εδώ και τις 4 στη μέση, ή άμα δεν το είχα δείξει καλά πριν. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει δημιουργηθεί αυτό. Πάμε από αυτή τη μεριά και το διπλώνουμε έτσι κάτω, χωρίς να είναι κανένα ανοιγμένο. Και από το ανοίγουμε και το κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Και από πίσω το ίδιο. Και από τις δύο μεριές. Και τώρα βλέπουμε ότι εδώ πέρα, καταρχήν για να λειτουργήσει, από εδώ πέρα, από αυτή τη μεριά, βλέπετε ότι υπάρχουν 4 τρυπούλες. Παίρνουμε το ένα χέρι και από τη μία μεριά βάζουμε 2 δάχτυλα. Όπως βλέπετε έβαλα τα 2 δάχτυλα. Και μετά και από την άλλη πλευρά βάζουμε άλλα 2 δάχτυλα και το κουνάμε λιγάκι. Βλέπετε, κοιτάξτε τις κινήσεις του χεριού μου. Έτσι, το κλείνω και μετά το καταλάβατε? Έτσι και έτσι. Έτσι και έτσι. Το ανοίγουμε πάλι και επειδή δεν έχω διαθέσιμο το στυλό, ανοίγεται. Έχει μία γραμμούλα, άμα τη βλέπετε καλά. Έχει μία γραμμούλα. Σε αυτή τη γραμμούλα, αυτή διαχωρίζεται αυτό, αυτή διαχωρίζει 2 τριγωνάκια. Μέσα στο ένα τριγωνάκι θα γράψετε κάποιες λεξούλες. Μετά θα χρωματίσετε και τα τετραγωνάκια με διαφορετικό χρώμα. Δηλαδή, αυτό εδώ άλλο, αυτό εδώ άλλο, αυτό εδώ άλλο, αυτό εδώ άλλο, τα πάντα άλλο. Και από εδώ πέρα και εδώ άλλο χρώμα και εδώ άλλο χρώμα και εδώ άλλο χρώμα και εδώ άλλο χρώμα. Μέσα γράφετε και μετά πάτε στους γονείς σας ή σε κάποιον άλλον και κάνετε. Σας δείξω.
σας δείξω τώρα πώς ακριβώς. Εδώ πάτε, λέτε μαμά, μπαμπά, διάλεξε ένα χρώμα. Διαλέγουν αυτό, αυτό ή αυτό ή αυτό. Εδώ από κάτω γράφετε έναν αριθμό. Άμα παράδειγμα διαλέξουν αυτό εδώ το κουτάκι, κοιτάτε τον αριθμό και κάνετε. Παράδειγμα 10 θα κάνω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Λέτε τώρα στον μπαμπά ή στη μαμά, μαμά διάλεξε ένα από αυτά εδώ μέσα. Αυτό, αυτό, αυτό ή αυτό. Διαλέγετε και ανοίγετε το τετραγωνάκι. Ανοίγετε. Κοιτάτε ποιο τετραγωνάκι είναι. Ή αλλιώς άμα δεν θέλετε να τα ξεχωρίζετε, μπορείτε να λέτε 1 ή 2. Και λέτε, σας λέει 2, το έχετε σημειώσει εκεί. Και λέτε τη λέξη. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα άλλο βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.